I am Philodesi. I am from Greece, from Thessaloniki, and I have the great honor to play on this stage tonight with Mr. Slobodan Markovic. So, let's sing. Τα πιο ωραία λαϊκά σας σπίτια με μουσική τα είχαμε χορέψει. Καλά σκεφτήσω η οροφή και τα τακούνια μου καρφίλια από την πρώτη της στροφή. Στόμα εγώ το είχα λατρέψει. Κορίτσια κόρια σε ένα κόλ και τα φιστίκια μες στο κόλ και γέρι στην βεράντα. Με το ρυθμό της μουσικής και με μπλουτζίνα μερικής μια έφηβη επίκης που γίνεται 40. Δεν γυρνάνε λέμε πίσω ποτέ τα καλά παιδιά σε εκείνα τα χρόνια. Έρωτα μου τώρα, πληγωμένε μου αηδές στα χέρια είμαστε του χρόνου καλόνια. Έλα μην κλαις, μην κλαις, σε γιατρέψα. Είπες κι αγάπες παλιές που σου ανάτρεψα. Ωραία λαϊκά σας σπίτια με μουσική τα είχαμε χορέψει. Γαλάζιο γύψο η οροφή και τα τακούνια μου καρφί, αλλά χωρίς επιστροφή. Τις πιο ωραίες Κυριακές με λεμονάδες πυρηνιές τις είχαμε δροσίσει. Με το δωμαζό αρχικό και το σιδερικυρικό γιατί σου ένωση κι εγώ με χωρισμός είχα βοηθήσει. Μετά μας φύγει αριστερά το περιβόλι και η χαρά και πήραμε το βήμα στο προνηπόδιο του που και στην επιδαύρο που ακούν Θεός και ανθρώπους να νικούν τα πάθη και το χρήμα. Δεν γυρνάνε λέει